Ήταν το 2002, όπου στο Μεσολόγγι άρχισε να ξετυλίγεται μια ιδιαίτερη ιστορία, εκεί όπου η αγάπη για το παιδί και η δέσμευση για την ψυχική του υγεία ενώνονται. Εκείνο το Σεπτέμβρη ιδρύθηκε το Επιστημονικό Μη Κερδοσκοπικό Σωματείο Εταιρεία Ψυχικής Υγείας Παιδιού και Εφήβου Αιτωλοακαρνανίας, γνωστή ως Εψιπέα. Μια πρωτοβουλία που είχε την υπογραφή του διεθνώς διακεκριμένου καθηγητή Σωτήρη Κοτσόπουλου και της συζύγου του, Αγγελικής Κοτσοπούλου, λογοπαθολόγου. Η Εψιπέα ξεκίνησε το ταξίδι της φέρνοντας μαζί της την εμπειρία, τη γνώση και την αγάπη που θα διαμορφώσουν ένα ασφαλές και υποστηρικτικό περιβάλλον για ένα φωτεινότερο μέλλον για τα παιδιά με αναπτυξιακές διαταραχές και τις οικογένειές τους. Το 1968 βρισκόμασταν στο Λονδίνο για σπουδές και εκεί σε ένα κατάμεστο αμφιθέατρο η Λόρνα Γουίν, παιδοψυχίατρος, μίλησε για πρώτη φορά για τον αυτισμό σαν οργανική διαταραχή. Μέχρι τότε όλοι πίστευαν, ακόμα και ο Κάνερ και ο Μπέτελχάιμ, ότι η αιτία του αυτισμού είναι η μητέρα, η ψυχρή μητέρα. Η Λόρνα Γουίνγκ και ο Τζον Γουίνγκ, ζευγάρι και οι δυο παιδοψυχίατροι, είχαν μια κόρη, τη Σούζη, η οποία ήταν στο φάσμα του αυτισμού. Η παρατήρηση από κοντά του παιδιού αυτού τους έκανε να καταλάβουν ότι ο αυτισμός είναι μια οργανική διαταραχή και να απαλλάξουν έτσι από την ανοχή χιλιάδες μητέρες. Από τότε ήταν έντονο το ενδιαφέρον μου για τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού. Ασχολήθηκα μαζί τους σαν φοιτήτρια στο Ηνωμένο Βασίλειο, σαν λογοπαθολόγος στον Καναδά και επίσης στην Ελλάδα, στην Άφισσα και στο Μεσολόγγι. Στο Μεσολόγγι φτάσαμε το 2001. Έκαμε λοιπόν ένα σχέδιο το οποίο παρουσίασα στον Υπουργό, ο οποίος το δέχτηκε. Και έτσι ξεκινήσαμε το πρόγραμμα στο Μεσολόγγι. Αναζήτησα χώρο εγκατάστασης. Εντόπισα το Μανέσιο, το οποίο ήταν σε Καχάντα, Κατέρε. Και ξεκινήσαμε να το λειτουργούμε με ένα δωμάτιο στο ισόγειο. Με χρήματα του Υπουργείου και με δωρεές από το Μεσολόγγι καταστήσαμε όλο το ισόγειο λειτουργικό. Μέσα από το Εθνικό Σχέδιο Δράσης με την ονομασία Ψυχαργός, η Εψιπέα ξεκίνησε το 2004 τη λειτουργία του Κέντρου Ημέρας για παιδιά με αναπτυξιακές διαταραχές στο εμβληματικό νεοκλασικό κτίριο Μάνεση στο κέντρο του Μεσολογγίου. Στην έναρξη λειτουργίας, το κτίριο έχριζε σημαντικών επισκευών προκειμένου να μπορέσει να εξυπηρετήσει τις ανάγκες ενός εξειδικευμένου θεραπευτικού προγράμματος. Με τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δωρητών από την κοινότητα, το κτίριο ανακαινίστηκε και έγινε ένα σύμβολο ελπίδας και φροντίδας. Το 2004, ο πρώτος όροφος του κτιρίου, έπειτα από δωρεές συλλόγων και πολιτών, άνοιξε τις πόρτες του. Το 2006, μέσω ευρωπαϊκού προγράμματος, ανακαινίστηκε ο δεύτερος όροφος. Το 2008, ο Όμιλος Αντένα δωρίζει χρήματα για την ανάπλαση του εξωτερικού χώρου και διαμόρφωσης ειδικού περιβάλλοντος για ομαδικές δραστηριότητες. Το 2009, η Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Αιτωλοακαρνανίας χρηματοδοτεί τον ελαιοχρωματισμό εξωτερικά του κτηρίου. Το 2020, η γενεοδωρία του Συλλόγου Γυναίκες της Ευρώπης διαμόρφωσε μια αίθουσα αισθητηριακής ολοκλήρωσης, ενισχύοντας την ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών. Το 2022, ο Δήμος Μεσολογγίου ανέλαβε την επισκευή και τον ελαιοχρωματισμό περιμετρικά του κτηρίου. Θέλαμε να φτιάξουμε ένα ίδρυμα μοντέρνο, σύγχρονο, να εκπροσωπεί τις σύγχρονες απόψεις για τον αυτισμό και τη θεραπεία. Στο Μεσολόγγι δεν υπήρχε ειδικευμένο προσωπικό και έτσι αναγκαστήκαμε και βρήκαμε ανθρώπους που είχαν κάποια προσόντα και τους εκπαιδεύσαμε σε ειδικούς που ασχολούνταν με τον αυτισμό.
Και Ψηπέα δημιουργήθηκε από εθελοντές, συναδέλφους από την Αθήνα και συγγενείς στο Μεσολόγγι. Όλοι συνέβαλαν με ενθουσιασμό στη δημιουργία της Ψηπέα. Στην κλινική μου εργασία έδωσα πολύ μεγάλη έμφαση στη διεπιστημονική ομάδα. 12 από τις θεραπεύτηρες παρέμειναν όλα αυτά τα χρόνια μαζί μου, όλα τα χρόνια της εργασίας μου στο κέντρο ημέρας. Όλες εξαιρετικές θεραπεύτριες, κάτω από αντίξωες συνθήκες τα πρώτα χρόνια, να τρέχουν οι στέγες, να είναι το κρύο αφόρητο. Κι όμως δούλεψαν με την ψυχή τους, με ανιδιοτέλεια, με αγάπη. Και μαζί κάναμε θαύματα, κάναμε πάρα πολλά έργα. Μια σχεδόν δεκαετία που είμαι στην Ψηπέα, γιατί τόσο θυμάμαι να είμαι σε αυτόν τον πάντα φιλόξενο χώρο του κέντρου ημέρας. Τον κύριο Μάκη θυμάμαι που ήταν συνέχεια στο γραφείο του. Μια περιηγιούταν στα site που του άρεσε να περιηγείται, μια ασχολούταν με τις υποχρεώσεις του κέντρου ημέρας και το κυριότερο, μια εκτύπωνε ζωγραφιές που πάντα εμείς διαλέγαμε τι θέλαμε. Για τους θεραπευτές που συναντήσεις έχω να πω τα καλύτερα. Βάλουμε από αυτό. Ήταν πάρα πολύ καλά άτομα. Πάλι πράσινο. Και τους ευγνωμονώ πάρα πολύ που συνεργαστήκαμε μαζί για όσο ήμουνα. Από τους θεραπευτές μου θυμάμαι πόσο πολύ ενδιαφερόταν για μένα, πόσο πολύ με αγαπούσανε. Οι θεραπευτές νομίζω από την πρώτη στιγμή ήταν πολύ καλοί, δηλαδή ήταν οι μόνοι άνθρωποι που ερχόσουν εδώ, δηλαδή ερχόμουν εγώ σαν παιδί και ήξερες ότι αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να κάνουν πολλά πράγματα αλλά δεν θα βγάλουν κακία. Δηλαδή είναι το μόνο πράγμα, το μόνο σίγουρο και αυτό σου έδινε μια ανακούφιση, ας πούμε. Την κυρία Μαριγό, την κυρία Αντιγόνη επίσης, την κυρία Αναστασία, την κυρία Νίνα και την κυρία Μαρία. Την κυρία Λεωνόρα επίσης θυμάμαι, ομολογώ να πω ότι ήταν πολύ καλή. Κάνε μπουμ τώρα, κάνε μπουμ. Ειδικά ο κύριος Κουτσόβουλος, ας πούμε, βλέπεις ότι το πίστευε αυτό το πράγμα και τον ένοιαζε και δηλαδή και παρόλο που είχε πάρει σύνταξη, ήταν εδώ, δηλαδή να πούμε και... Δεν ξέρω, δηλαδή αυτό πιστεύω όταν το θυμάται κάποιος του ζεσταίνει την καρδιά. Λογοθεραπεία, φωτοτυπίες με το Μάκη. Μ' άρεσε οι εκδρομές που κάναμε εδώ πέρα, εδώ στο Μεσολόγγι. Ερχόμουν εδώ πέρα στο Ψηπέα και ερχόμουν για 6 χρόνια. Λογοθεραπεία, κάποιες φορές πήγαμε και για βόλτες από ό,τι θυμάμαι. Κάθε βήμα ήταν μια περιπέτεια. Κάθε στιγμή ένα νέο κεφάλαιο σε αυτό το ταξίδι για την ανθρωπιά και την εξέλιξη. Ο Σεπτέμβριος του 2004 σηματοδοτήθηκε από την επιλογή των πρώτων μελών της διεπιστημονικής ομάδας. Μια ομάδα από επαγγελματίες ψυχικής υγείας, διαφορετικών ειδικοτήτων, ενώθηκαν για να δημιουργήσουν κάτι που θα άλλαζε ζωές. Τον Οκτώβριο του ίδιου έτους ξεκίνησε η εντατική εκπαίδευσή τους διάρκειας 160 ωρών. Τον Δεκέμβριο του 2004 το κέντρο ημέρας άνοιξε τις πύλες του και δέχτηκε τις πρώτες παραπομπές. Οι γονείς που έχουν παιδιά με δυσκολίες έχουν την ανάγκη να τους χτυπήσει κάποιος στην πλάτη και να τους πει «Είμαι εδώ». Είμαι εδώ γιατί? Είμαι εδώ γιατί μπορώ, θέλω και ξέρω. Όταν σκεφτόμαστε τις ώρες που έρχεται ο Ερμής στην Ψηπέα, πάντα είμαστε ιδιαίτερα ήρεμοι, γνωρίζοντας ότι θα γίνει το καλύτερο δυνατόν που μπορεί να γίνει για τη διαχείρισή του. Είναι σπάνια να συναντάς ένα χώρο που η επιστημονική κατάρτιση, η διάθεση, το μεράκι και η αγάπη να συνυπάρχουν σε τόσο μεγάλο βαθμό. Η επιμόρφωση των μελών της διεπιστημονικής ομάδας αποτελεί προτεραιότητα για την Ψηπέα προκειμένου να αποκομίσουν γνώσεις που θα τους βοηθήσουν στην πορεία τους να προσφέρουν την καλύτερη δυνατή στήριξη στο παιδί και την οικογένειά του. Είναι άρτια καταρτισμένοι όλοι οι θεραπευτές του από τη διοίκηση, να πούμε από το διοικητικό συμβούλιο, από το διοικητικό κομμάτι που είναι κάτω, από τους θεραπευτές. Έχουν επίκεντρο ατομικά και εξατομικευμένα το κάθε παιδάκι και για την κάθε οικογένεια. Εγώ νομίζω εκεί που πάμε ότι
Μόνο το δικό μας παιδί προσέχουνε, μόνο εμάς. Ενώ ήξερα, έβλεπα πως όλα τα παιδιά το ίδιο το πρόσεχαν και τους γονείς. Απλά εγώ αυτό που εισέπρατα ήταν ότι όταν έμπαινα εγώ μέσα και το παιδί, όταν μπαίναμε εμείς μέσα, ότι δεν υπήρχε άλλος μέσα στο κέντρο. Καθώς η νέα αυτή ομάδα αφιερώνει τον εαυτό της στην υποστήριξη και στη βελτίωση της ποιότητας της ζωής των παιδιών με αυτισμό, μια νέα ελπίδα φανερώνεται για πολλές οικογένειες που αγωνίζονται με αυτή τη διαταραχή. Ήρθαμε αρκετά νωρίς, γιατί ήταν κάτι που το εντόπισε αρκετά νωρίς. Μας αγκαλιάσανε, ερχόμασταν για 2 χρόνια συνεχόμενα. Το ΕΨΠΕΑ βοήθησε το Γιάννη, ιδίως στην αρχή, στις πρώτες τάξεις του Δημοτικού, γιατί αν δεν το είχαμε από τυχαία πληροφορηθεί και όλα αυτά για να έρθουμε και να κάνουμε ό,τι κάναμε, φαντάζομαι ότι θα αντιμετωπίζαμε το χάος μπροστά μας. Μέσα στην ατυχία μας είμαστε τυχεροί που υπήρχε αυτό το κέντρο ημέρα, ο ιδρυτής ο κ. Κοτσόπουλος και η κυρία Κοτσοπούλου και η ολόκληρη ομάδα, ό,τι και να πούμε είναι λίγα. Αλλά είχε πολλή θέληση και είχε καλή εξέλιξη με την ομάδα που το βρήκαμε εδώ. Η αλήθεια είναι ότι δύσκολα κάνεις το πρώτο βήμα. Είσαι αγχωμένος, είσαι στενοχωρημένος, είναι ανάμεικτα τα συναισθήματα. Εδώ συναντήσαμε μια επιστημονική ομάδα άρτια. Κάθε μέρα, 4 χρόνια είμαστε εδώ και κάθε μέρα ερχόμαστε εδώ και είναι όλοι χαμογελαστοί και ευγενικοί. Μας στηρίζουν ακόμα και με την καλημέρα που μας λένε, με το χαμόγελό τους. Με την πρώτη διάγνωση ότι είμαστε στο φάσμα του αυτισμού ήταν δύσκολα, οικογενειακά. Μήτε σε θεωρητικό επίπεδο, αλλά περισσότερο σε πρακτικό. Εμείς να έρθουμε πιο κοντά στις ιδιαιτερότητες του παιδιού και ταυτόχρονα με τις παρεμβάσεις να φέρουμε και το παιδί στα κανονικά, στα θέλη της καθημερινότητας και στα πρέπει. Θα πρέπει, είναι εδώ το παιδί, είμαστε εμείς εδώ, το παιδί να έρθει μέχρι εδώ και εμείς να πάμε μέχρι εδώ για να βρεθούμε. Όταν δεν γίνει αυτό, όσο δεν γίνεται αυτό, η καθημερινότητα θα είναι πολύ πολύ δύσκολη. Ο Ανδρέας ήρθε εδώ όταν ήταν 3 ετών, τώρα πλέον είναι 8 ετών, πάει στην 1η Δημοτικού. Όλα αυτά τα χρόνια δεν ήταν όλα εύκολα, αλλά με τη βοήθεια της ΕΨΠΕΑ και των θεραπευτών όλα πήγαν κατευχήν. Ήμασταν διστακτικοί. Όλα αυτά που μας είπαν για το παιδί εμείς δεν τα είχαμε καταλάβει. Το σίγουρο είναι ότι το αποτέλεσμα ήταν καταπληκτικό. Δηλαδή μετά από 6 μήνες, 1 χρόνο που γράφτηκε το παιδί εδώ, όχι μόνο δεν το κρύβαμε, όποιος μας ρωτούσε ή όπου βλέπαμε πρόβλημα θέλαμε να του συστήσουμε το ΕΨΠΕΑ. Η βελτίωση δεν ήταν μόνο στο παιδί, ήταν και συμβουλευτικά σε εμάς πώς να τον χειριστούμε σε κάποιες καταστάσεις. Και από εκεί καταλάβαμε δηλαδή το πόσο καλά εκπαιδευμένο είναι το προσωπικό και πόσο μπορεί να βοηθήσει. Να αναφερθούμε λίγο και στον ιδρυτή. Για μένα είναι ένας πρωτοπόρος ψυχίατρος ο οποίος ήρθε στην ιδιαίτερη πατρίδα του μαζί με τη σύζυγό του για να μεταφέρουν το όραμά τους, τη γνώση και την τεράστια εμπειρία που είχαν αποκτήσει από το εξωτερικό να τη φέρουν εδώ. Αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Ενώ όταν πρωτοπήγαμε βρήκαμε παιδιά εγκαταλελειμμένα σε παρασιτική κατάσταση. Με τον χρόνο μέθοδος μου έχει εξειδικευτεί στα παιδάκια μέχρι 2 ετών, 2-3 ετών. Τότε πρέπει να γίνεται η διάγνωση του αυτισμού ώστε η θεραπεία να είναι αποτελεσματική. Και πράγματι τα τελευταία χρόνια μας προσεγγίζουν οι γονείς, οι δάσκαλοι λιγότερο και οι παιδίατροι. Και έτσι έχουμε μια τακτική θεραπεία και έχουμε εξειδικεύσει και τη θεραπεία μας. Παγκόσμια, αλλά και στην Ελλάδα, έχουμε μείνει πίσω στην έρευνα που αφορά τον αυτισμό. Η ΕΨΠΕΑ έχει ένα σημαντικό ερευνητικό κομμάτι. Από τη στιγμή, δηλαδή, αυτά τα 20 χρόνια που είναι εδώ. Σε σταθερή εβδομαδιαία βάση δημιουργήσαμε πρώτα απ' όλα ένα τεστ της λειτουργικότητας του παιδιού στο φάσμα του αυτισμού σε 9 λειτουργίες, δηλαδή στην κινητικότητα, στο λόγο, στην ψυχολογική ανάπτυξη, στο παιχνίδι, στη μνήμη. Μεταφράσαμε μία μέθοδο που λέγεται Phoneme Touch and Say.
Η μέθοδος αυτή είναι για την ανάπτυξη της ομιλίας και του λόγου. Χρησιμοποιεί χειρονομίες όπου δείχνουν σε ποιο σημείο παράγονται οι ήχοι. Δημιουργήσαμε και μεταφράσαμε υλικό, βιβλία πραγματολογίας, κοινωνικών ιστοριών. Δημιουργήσαμε τεστ και μεταφράσαμε τεστ δυσφαγίας, δηλαδή προβλήματα σύντησης, δυσαρθρίας και δυσπραξίας, φωνολογικών αναπαραστάσεων και πολλά άλλα ξένα και ελληνικά. Δύο πολύ σημαντικά εργαλεία που κατέχει η Εψιπέα και αποτελούν θεμέλια στη θεραπευτική παρέμβαση είναι το εργαλείο διεπιστημονικής αξιολόγησης της λειτουργικότητας παιδιού στο φάσμα του αυτισμού, γνωστό ως ΕΔΑΛΦΑ, και η μέθοδος Άγγιξε και πες. Η έμπνευση για το ΕΔΑΛΦΑ προέρχεται από την κυρία Κοτσοπούλου, η οποία σε συνεργασία με τη διεπιστημονική ομάδα δημιούργησε αυτό το εργαλείο μετά από 3 χρόνια συστηματικής εργασίας. Είναι αποτελεσματικό για τον προσδιορισμό του επίπεδου λειτουργικότητας του παιδιού με διαταραχή στον αυτισμό και δίνει τη δυνατότητα στους θεραπευτές να θέτουν ρεαλιστικούς στόχους θεραπείας. Επιπλέον, καθιστά την ενημέρωση των γονέων σαφή και ενθαρρύνει την ουσιαστική συνεργασία μαζί τους. Το δεύτερο σημαντικό εργαλείο είναι η μέθοδος Άγγιξε και πες, που δημιούργησε η κυρία Jill Hicks, λογοπαθολόγος από τον Καναδά. Μεταφράστηκε και προσαρμόστηκε στην ελληνική γλώσσα το 2006 από την κυρία Κοτσοπούλου και την ομάδα λογοθεραπευτών. Αυτή η μέθοδος στοχεύει στη βελτίωση της ομιλίας, του λόγου, της ανάγνωσης και της γραφής σε παιδιά με αναπτυξιακές διαταραχές και έχει επιφέρει θετικά αποτελέσματα. Με τον Χρήστο χρησιμοποιήσαμε τον τροφικό ενισχυτή, καθώς έχει πολύ έντονη αισθητηριακή αναζήτηση και έχει την τάση να βάζει συνεχώς πράγματα στο στόμα. Οπότε χρησιμοποιήσαμε το φαγητό και τη μέθοδο PEX προκειμένου να βοηθηθεί στο να ζητάει μόνος του πράγματα. Γιατί στην ουσία αυτό κερδίζει, επικοινωνεί με αυτόν τον τρόπο, μέσω των εικόνων, ζητώντας μόνος του πλέον πράγματα. Οπότε αυτό αυτομάτως το ξαναχώνει το παιδί. Δεν είναι τόσο άγχος πια και γι' αυτό είναι και περισσότερο ήρεμος. Η Εψιπέα, εκτός από το κέντρο που λειτουργεί, έχει και υποχρεώσεις στην κοινότητα, υποχρεώσεις εκπαιδεύσεως του κόσμου, γενικά περί αυτισμού. Στο Μεσολόγγι δεν χρησιμοποιούνταν η λέξη αυτισμός. Ήταν παρθένο το Μεσολόγγι. Και εμείς βαλθήκαμε να το ενημερώσουμε. Συνεδρίες σε σχολεία, με επαφές σε παιδιάτρους, 40 παιδιάτρους έχει ο νομός και τους πιάσαμε όλους και τους ενημερώσαμε. Μας απασχόλησε το κοινό, επίσης με ανακοινώσεις που κάναμε σε γραπτές σε εφημερίδες και σε περιοδικά και στην τηλεόραση. Τελικά το μήνυμα που φέραμε στην περιοχή έπιασε. Φτιάξαμε προγράμματα. Όταν φτάνει το παιδί στην ηλικία να πάει στο σχολείο, πρέπει να το ετοιμάσουμε, γιατί δεν είναι έτοιμο να δεχτεί τους κανόνες της τάξης και δημιουργήσαμε λεπτομερή προγράμματα ετοιμότητας, λεπτομερή προγράμματα κοινωνικοποίησης, λεπτομερή προγράμματα παιχνιδιού. Δηλαδή δημοσιεύσαμε 3 εργασίες σε διεθνή περιοδικά και 2 σε ελληνικά, εκτενείς εργασίες. Επίσης παρουσιάσαμε σε διάφορα συνέδρια όπως στο Όσλο, στο Λονδίνο, στην Οτάβα, στο Σεν Σεμπάστιαν και πάνω από 10 σε ελληνικά συνέδρια. Έτσι έκανα 2-3 μελέτες και δημοσίευσεις για να δείξω πόσο αποτελεσματικό είναι το πρόγραμμα. Ήταν αποτελεσματικό. Ναι, ήταν εν μέρει.
Στα 20 χρόνια λειτουργίας του Κέντρου Ημέρας έχουν διοργανωθεί πλήθος ειδικών σημαντικών δράσεων εκπαίδευσης επαγγελματιών, αλλά και ευαισθητοποίησης της κοινότητας. Μία από τις πιο εντυπωσιακές πρωτοβουλίες ήταν η διοργάνωση των πρώτων πανελληνίων συνεδρίων για τον αυτισμό στην Ελλάδα, ξεκινώντας το 2007. Αυτά τα συνέδρια έχουν καθιερωθεί ως θεσμός, φέρνοντας μαζί ειδικούς επαγγελματίες και ενδιαφερόμενους από όλη την Ελλάδα. Αποτέλεσμα αυτών των προσπαθειών ήταν και η δημιουργία του Ελληνικού Επιστημονικού Δικτύου για τις διαταραχές του αυτιστικού φάσματος, στο οποίο συμμετέχουν φορείς και επιστήμονες από όλη την Ελλάδα που εμπλέκονται στη μελέτη και την αντιμετώπιση του αυτισμού. Ένα βήμα προς τα εμπρός στην προώθηση της κατανόησης και της αντιμετώπισης του αυτισμού αποτελεί η συμμετοχή του Κέντρου Ημέρας σε εθνικά και διεθνή συνέδρια με προφορικές και αναρτημένες ανακοινώσεις. Οργανώσαμε 3 πανελλήνια συνέδρια για τον αυτισμό. Ένα στο Μεσολόγγι, 2 στην Πάτρα και τα υπόλοιπα στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες πόλεις, τα οποία είχαν σαν αποτέλεσμα την γενικότερη αφύπνιση του πληθυσμού στην Ελλάδα για τον αυτισμό. Η Εψιπέα όλα αυτά τα χρόνια έχει να επιδείξει σημαντική προσφορά και στην εκπαίδευση νέων επιστημόνων. Έχει αναπτύξει συνεργασίες με πανεπιστημιακά τμήματα, όπου φοιτητές και ειδικευόμενοι γιατροί πραγματοποιούν πρακτική εξάσκηση στο Κέντρο Ημέρας, δίνοντάς τους την δυνατότητα να εξοικειωθούν με την φύση των αναπτυξιακών διαταραχών στην παιδική ηλικία και να αντιληφθούν την σημασία της πρώιμης θεραπευτικής αντιμετώπισης. Συνολικά έχουν εκπαιδευτεί 89 επαγγελματίες διαφορετικών ειδικοτήτων ψυχικής υγείας. Είμαστε ευτυχείς που έχουμε ανθρώπους που καταλαβαίνουν το πρόβλημα και ξέρουν πώς θα το χειριστούν. Έτσι κι εγώ, όταν αποφάσισα να αποσυρθώ, είχα ίσως για τη συνείδησή μου ότι το έργο θα συνεχιζόταν. Και πράγματι συνεχίζεται και αυτό με χάνει ιδιαίτερα ευτυχία. Ο κύριος Παναγιώτης Ζαβιτσανάκης, καρδιολόγος και πρώην διευθυντής της καρδιολογικής κλινικής του Γενικού Νοσοκομείου Μεσολογγίου, ανέλαβε πρόσφατα τα καθήκοντα του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου. Ο κύριος Ζαβιτσανάκης, με μακρά πορεία στην ιατρική κοινότητα, υπήρξε συνοδοιπόρος της Εψιπέα από τα πρώτα της βήματα, προσφέροντας τις υπηρεσίες του ως ενεργό μέλος της. Από το 2021 ανέλαβα τη διεύθυνση της Εψιπέα, διαδεχόμενος τον ιδρυτή της, κύριο Σωτήρη Κοτσόπουλο, μετά από πολυετή συμμετοχή μου ως μέλος της Εψιπέα, έχοντας συνειδητοποιήσει την μεγάλη ευθύνη της βαριάς αυτής της κληρονομιάς που ανέλαβα, προσπαθώ αδιάκοπα να συνεχιστεί η δωρεάν παροχή υπηρεσιών στους ωφελούμενους και τις οικογένειές τους στο υψηλό επιστημονικό επίπεδο που ήδη παρέχεται, εναρμονισμένο με τα διεθνή πρότυπα. Αναφορικά με την κλινική δραστηριότητα, όταν ολοκληρωθεί η πρώτη συνάντηση και δοθεί η διάγνωση από την παιδοψυχίατρο της δομής Κατερίνα Καραϊβάζογλου, αποφασίζεται στα πλαίσια της διεπιστημονικής ομάδας το εξατομικευμένο θεραπευτικό πρόγραμμα κάθε παιδιού με βάση τα ελλείμματα και τις δυνατότητές του. Η παρέμβαση περιλαμβάνει συνεδρίες θεραπείας συμπεριφοράς, ειδικής διαπαιδαγώγησης, εργοθεραπείας, λογοθεραπείας και φυσικής αγωγής. Παράλληλα, οι γονείς συμμετέχουν σε συνεδρίες υποστηρικτικού συμβουλευτικού χαρακτήρα και ψυχοεκπαίδευσης σε ατομικό και ομαδικό επίπεδο. Σε αυτή την προσπάθεια σημαντική είναι η συμβολή του Διοικητικού Συμβουλίου, που το χαρακτηρίζει μεγάλη σύμπνοια και κατανόηση. Δεν είναι τυχαίο εξάλλου ότι η σύνθεσή του είναι σταθερά η ίδια για πολλά χρόνια. Επίσης, μεγάλη είναι συμβολή της παιδοψυχιάτρου και επιστημονικής υπεύθυνης κυρίας Κατερίνας Καραϊβάζογλου, του θεραπευτικού προσωπικού, του διοικητικού υπεύθυνου κυρίου Γεράσιμου Πουλιάτου, στον συντονισμό για την επιτυχία του προγράμματος, της γραμματείας και του λογιστηρίου. Θα πρέπει όμως τέλος να τονίσουμε την μεγάλη στήριξη και βοήθεια που έχουμε από την ενεργή συμμετοχή των μελών της Εψιπέα, καθώς
διαχρονική βοήθεια φίλων, συλλόγων και φορέων της τοπικής κοινωνίας και όχι μόνο. Το βασικότατο ρόλο έπαιξε και παίζει ο Μάκης Δουλιάτος, η κολόνα του Κέντρου ημέρας. Πρόθυμος, πάντοτε, ικανότατος και με πάρα πολύ αγάπη για τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού. Εγώ προσωπικά πιστεύω στις ουσιαστικές διαπροσωπικές σχέσεις. Το ΕΨΠΕΑ αυτό ακριβώς έκανε. Και συγκινούμε γιατί πέρα από το επιστημονικό υπόβαθρο που είναι αναμφισβήτητο 20 χρόνια, υπάρχει και η ανθρώπινη πλευρά. Τα παιδιά μας παίρνουν αγάπη, βεβαίως και δίνουν, αλλά για να δώσεις πρέπει να πάρεις. Παίρνουν αγάπη, παίρνουν φροντίδα, παίρνουν αγκαλιές. Και τα παιδιά, όλα τα παιδιά, μεγαλώνουν με αγκαλιές και αγάπη. Η συμβουλευτική παρέμβαση είναι ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια του προγράμματος που παρακολουθεί ο Ερμής, γιατί βοηθάει εμένα και τη σύζυγό μου στην καθημερινότητα της διαχείρισης του γιού μας. Θεωρώ την ποιότητα των υπηρεσιών ιδιαίτερα υψηλή και στο κομμάτι της συμβουλευτικής παρέμβασης και στο κομμάτι της παρέμβασης που δέχεται τόσο σε λογοθεραπεία όσο σε εργοθεραπεία και σε κοινωνικό παιχνίδι. Με ερχόμουν εδώ πέρα επειδή δεν μπορούσα να μιλάω καλά και όταν έφυγα μπορούσα να μιλάω καλύτερα, για παράδειγμα. Είναι λειτουργικό στο σχολείο, είναι πάρα πολύ κοινωνικό και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι και ευγνώμονες για την ΕΨΠΕΑ και όλους τους βοηθούς της ΕΨΠΕΑ. Έχουν περάσει 8 χρόνια από τότε. Σκέφτομαι με ωραία συναισθήματα και χωρίς αυτούς δεν θα ήμουν εδώ. Είμαστε στην ΕΨΠΕΑ 4 χρόνια. Μπήκε το παιδί μας στο πρόγραμμα, έχουμε διεξέλιξη. Με δυσκολίες, με ευκολίες, με καλά, με κακά, μες στο πρόγραμμα είναι αυτά. Αλλά έχουμε ένα ευτυχισμένο, ασφαλές και σε εξέλιξη παιδί. Έρχομαι στο ΕΨΠΕΑ από όταν ήμουν 4 χρονών και ερχόμουν για 6 χρόνια. Τώρα πλέον σπουδάζω στην Αγγλική Φιλολογία του Πανεπιστημίου, του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστήμιου Αθηνών. Ήταν μια περίοδος που έχει αφήσει μεγάλο αποτύπωμα στη ζωή μου, που συνεχίζει να με επηρεάζει ακόμη και σήμερα. Στην πορεία του θεραπευτικού προγράμματος, τα παιδιά εντάσσονται και σε ομαδικές συνεδρίες. Οι ομάδες σχεδιάζονται και υλοποιούνται ανάλογα με τις ατομικές ανάγκες των παιδιών. Οι ομάδες που λειτουργούν είναι η ομάδα κοινωνικοποίησης, δεξιοτήτων καθημερινής ζωής, παιχνιδιού, σχολικής ετοιμότητας, κοινωνικών δεξιοτήτων και συναισθηματικής αγωγής, ομάδα σύντησης και ομάδα γυμναστικής. Το να στηρίξεις μια οικογένεια στην ολότητά της δεν είναι εύκολο πράγμα. Πρέπει να έχεις και εσύ ο ίδιος πέρα από τις γνώσεις ως επαγγελματίας να έχεις και αποθέματα. Αγάπης, αλληλεγγύης, ωραία συναισθήματα. Με αυτή λοιπόν την έννοια η ΕΨΠΕΑ είναι η ευρύτερη οικογένειά μας. Στα πλαίσια των ομαδικών συνεδριών πραγματοποιούνται επισκέψεις στην κοινότητα για την γενίκευση των κατεκτημένων γνωστικών και κοινωνικών δεξιοτήτων. Μέχρι σήμερα, 2.018 παιδιά έχουν παραπεμφθεί για παιδοψυχιατρική εκτίμηση από την έναρξη λειτουργίας του Κέντρου ημέρας. 454 παιδιά διαγνώστηκαν με διαταραχή αυτιστικού φάσματος. 60 παιδιά δέχονται εξειδικευμένο εντατικό θεραπευτικό πρόγραμμα κάθε έτος. 363 παιδιά έχουν δεχτεί μακροχρόνια εντατική παρέμβαση, εκ των οποίων τα 178 βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού και τα 185 έχουν διαταραχές λόγου και ομιλίας. Ο μέσος χρόνος θεραπείας κυμαίνεται στα 3 με 4 έτη. 53 παιδιά με διάγνωση ΔΑΦ που έχουν δεχθεί μακροχρόνια παρέμβαση στα 20 χρόνια λειτουργίας του Κέντρου ημέρας έχουν ενταχθεί σε σχολεία γενικής εκπαίδευσης. Το ΕΨΠΕΑ το είχα συνδέσει λίγο με την τρυφερότητα, ας πούμε. Και ίσως και να είναι απλά αυτό, ξέρω εγώ, ίσως να είναι αναμνήσεις, ξέρω εγώ, καμιά καλή κουβέντα, ξέρω εγώ, είναι όλα αυτά τώρα και παλιά, ας πούμε, ήταν η τρυφερότητα, ας πούμε. Θέλω να σταθώ στην συμβουλευτική των γονέων και των αδερφών
που είναι ένα από τα προγράμματα που μας έχει βοηθήσει να διαχειριζόμαστε τους εαυτούς μας, αλλά και τον Ερμή πολύ καλύτερα. Στηρίζουν όλη την οικογένεια μέσα από την συμβουλευτική γονέων, αλλά και άλλα προγράμματα που διοργανώνουν επιμορφωτικά. Η Εψιπέα με βοήθησε πάρα πολύ στο να καταλάβω και ποιος είμαι, στο να αναπτύξω τις ιδιαιτερότητές μου και αυτά που έχω και πρέπει να βγάλω προς τα έξω, ώστε να εξελιχθώ σαν άνθρωπος. Αυτή που με βοήθησε πιο πολύ ήταν η κυρία Νίνα που κάναμε μαζί λογοθεραπεία. Και η κυρία που κάναμε με άλλα παιδιά και τα λοιπά ήταν η κυρία Αναστασία. Με αγάπη και με ευγένεια βοηθήθηκα πάρα πολύ. Σαν παιδί ή πιο πολύ μάθημα δεν ήθελα πολύ να κάνω, εντάξει, αλλά ναι, ήθελα να έρθω επειδή μου άρεσε εδώ πέρα. Ναι. Συνεργάστηκε και το παιδί και εμείς σαν γονείς προσπαθήσαμε να τον βοηθήσουμε και να κάνουμε αυτό που μας συμβουλεύανε οι ειδικοί και το κέντρο. Μείναμε πολύ ευχαριστημένοι και ακόμα όποτε χρειαστεί πάντα θα είμαστε στη διάθεσή τους να τους στηρίξουμε και να τους βοηθήσουμε. Αλλά ήταν τόσο το κλίμα εδώ, τόσο ωραίο και θετικό, που δεν σου βγάζει ότι είναι κάποιο πρόβλημα, είναι κάτι που θα το λύσουμε, εντάξει. Το πρόγραμμα εποπτεύεται και χρηματοδοτείται από το Υπουργείο Υγείας. Το Κέντρο Ημέρας αναδεικνύεται σε πυλώνα παροχής υπηρεσιών ψυχικής υγείας. Στόχος του αποτελεί η έγκαιρη διάγνωση και η εντατική θεραπευτική παρέμβαση πριν από την ηλικία των 3 ετών, καθώς αποτελούν κρίσιμους παράγοντες για τη βέλτιστη ψυχοκοινωνική και σχολική προσαρμογή του παιδιού με αναπτυξιακή διαταραχή. Για τον Ανδρέα, η Εψιπέα είναι μια δεύτερη μαμά. Όλες οι θεραπεύτριες τις είχε εμπιστευτεί απόλυτα, τον αγκάλιασαν από την πρώτη στιγμή, του φέρονταν πραγματικά σαν μια δεύτερη μαμά και όλες μαζί του δώσαν όλα τα εφόδια ώστε να είναι πανέτοιμος να βγει στο κοινωνικό σύνολο και στην κοινωνία μας σήμερα. Έτσι λοιπόν βρήκαμε ότι υπάρχουν σημαντικά αποτελέσματα από τη θεραπεία με αντικειμενικές μεθόδους. Από τα 52-32 παιδιά που τα μελετήσαμε που πήγαν σε σχολείο. Δηλαδή παιδάκια που είχαν φοιτήσει στο πρόγραμμά μας μετά από 2 έως 5 χρόνια φοιτηση σε κανονικό σχολείο. Τα συναντήσαμε και είδαμε την πρόοδό τους και πράγματι υπήρχε σημαντική πρόοδος. Έγινε αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μας, της καθημερινότητάς μας και πάνω απ' όλα θα είναι κομμάτι, δηλαδή και να φύγουν τα παιδιά μας από εδώ και δεν είναι τυχαίο ότι έρχονται και παιδιά που έχουν τελειώσει το πρόγραμμα. Δεν είναι τυχαίο ότι έχουν επαφές ακόμα με τους θεραπευτές τους. Το κομμάτι του συναισθήματος νομίζω ότι τα καλύπτει όλα και ισορροπεί και όποια δυσκολία ή όποια δυναμία μπορεί να έχουμε ως οικογένεια, ως γονείς ή ως το παιδάκι ξεχωριστά. Ένας και από τους λόγους που συνεχίζουμε το παιδί να παρακολουθήσει αυτό το πρόγραμμα είναι η εξέλιξη που διαπιστώσαμε τόσο στις δεξιότητές του όσο και στην ηρεμία και στην ψυχική του διάθεση. Τον Μάιο επισκέφτηκαν το κέντρο 4 παιδιά. Το είχαμε παλιά σε πρόγραμμα. Ενήλικες και μας ικανοποίησαν με τα επιτεύγματά τους. Δηλαδή απέκτησαν ικανότητες να μπορούν να συναγωνίζονται στον κόσμο του εξωτερικό. Να σας πω, ο ένας μας εξέπληξε ένα παιδάκι αλβανικής καταγωγής, 2-3 χρονών να μιλούσε. Φοιτά στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Δύσκολο να το πιστέψω. Πρέπει να σας πω ότι η παρουσία των παιδιών πια, ενήλικες, που αγωνίζονται στο φυσιολογικό περιβάλλον της κοινωνίας μας, τα παιδιά που βελτιώνονται με αυτισμό στη μικρή ηλικία, μπορούν να βλέπουν ένα μέλλον φυσιολογικό στην προσαρμογή τους στην κοινωνία. Οι ανάγκες μεγαλώνουν, οι συνθήκες διαφοροποιούνται και οφείλουμε να στηρίζουμε τέτοιες προσπάθειες, τέτοια κέντρα,
όπως είναι η Εψιπαία στην Αιτωλοκαρνανία, που αν το δούμε και πανελλαδικά, όπου και να πας για την Εψιπαία, λένε ότι έχετε ένα από τα καλύτερα κέντρα για τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού πανελλαδικά. Βασικά αισθάνομαι ότι ίσως και να μην έπρεπε να το είχα σταματήσει ποτέ. Ίσως και να έπρεπε, δηλαδή, ακόμα και τώρα κάποιες φορές τακτικά να κάνω, ξέρω, κάποιες συνεδρίες ή κάτι και ότι να αναπτυχθεί, ξέρω εγώ, και να αναπτυχθούν και προγράμματα, ας πούμε, και για μεγαλύτερες ηλικίες και εδώ στο κέντρο, ας πούμε. Να τονιστεί ότι τα συμπεράσματά μας είναι σε πλήρη συμφωνία με τα διεθνή δεδομένα. Για να επιτευχθούν όμως αυτοί οι στόχοι είναι απαραίτητο να εξασφαλιστεί η βιωσιμότητα του κέντρου τόσο στις λειτουργικές ανάγκες του, όπως η κτηριακή εγκατάστασή του και η διαρκής εξασφάλιση της χρηματοδότησής του, όσο και στην υποκειμενική εξέλιξη των στέλεχών του, με συνεχή εκπαίδευση και ενημέρωσή τους στα νέα δεδομένα. Να ενταθεί η προσπάθεια αγωγής της κοινότητας με συστηματική προσπάθεια ενημέρωσης του κοινού σε συνεργασία με παιδιάτρους, νηπιαγωγούς και άλλους φορείς, ώστε να αναδείξουμε την πρώιμη ανίχευση περιστατικών με διαταραχή αυτιστικού φάσματος και την έγκυρη ένταξή τους στο πρόγραμμα για να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Να προάγουμε την έννοια της συμπερίληψης για ουσιαστική αποδοχή και ενσωμάτωση σε όλες τις εκφάνσεις της κοινωνικής ζωής, ώστε να εκλείψει ο στιγματισμός και η περιθωριοποίηση των ατόμων με αυτισμό και των οικογένειών τους. Τέλος, πρέπει να δοθεί έμφαση στην ερευνητική κλινική δραστηριότητα και γενικότερα στην έρευνα. Μπορεί και επιβάλλεται με κατάλληλες προϋποθέσεις αυτό να συνεχιστεί. Έχουμε καταλάβει ότι έχουμε να κάνουμε με κόσμο καλό, φιλότιμο, μεράκι για αυτό που κάνει, και ο κύριος Τουλιάτος και οι εκπαιδευτές εδώ στο Εψιπαία σίγουρα θέλουν το καλό μας. Οπότε είναι κάτι παραπάνω από ένα δεύτερο σχολείο πλέον. Ο Χρήστος είναι συνέχεια χαμογελαστός. Οπότε κρατάω αυτό. Αν δεν υπήρχε η Εψιπαία, μπορεί να μην ήμουν ο άνθρωπος που είμαι σήμερα. Δηλαδή, μπορεί να μην ήμουν ως ένας άνθρωπος ανοιχτός προς όλους, ως ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να χτίσει μια άποψη και να τη χτίσει όσο πιο τεκμηριωμένα γίνεται. Μπορεί να μην ανακάλυπτα ποτέ τα πράγματα που ανακάλυψα μέσα μου στην Εψιπαία, δηλαδή το ότι θέλω να ασχοληθώ με πράγματα τα οποία με γεμίζουν και τα αγαπώ. Και γενικότερα, αν δεν υπήρχε η Εψιπαία, μπορεί να μην ήμουν ο άνθρωπος που είμαι σήμερα. Νομίζω ότι νιώθει κανείς στο Εψιπαία διάχυτη την αγάπη για τον άνθρωπο. Δηλαδή, είναι ένα κοινωνικό έργο αυτό που επιτελεί το Εψιπαία. Βλέπω κάθε μέρα το παιδί μου να προοδεύει και το βλέπω να έρχεται χαρούμενο και να τρέχει στην αγκαλιά των θεραπευτών του. Και για μένα αυτό είναι τα πάντα. Είναι μέρος της ζωής μας. Είναι άνθρωποι, πάντα υπάρχει ένα σημείο αναφοράς. Το Εψιπαία για μας είναι ένα κομμάτι της ζωής μας πολύ σημαντικό, γιατί χρειάστηκε να έρθουμε και εδώ. Βοήθησε και το Γιάννη πάρα πολύ, αλλά βοήθησε και εμένα πάρα πολύ, γιατί πήραμε μεγάλη αγάπη και στήριξη, γιατί πέρα από το πρακτικό κομμάτι, το ψυχολογικό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όσοι δουλεύουν εδώ, όσοι κάνουν αυτή τη δουλειά, για να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο, για να μπορούν να βοηθήσουν τα παιδιά, σημαίνει ότι το κάνουν από την καρδιά του, σημαίνει ότι το αγαπάνε. Δεν είναι ένα επάγγελμα που μπορείς να το κάνεις. Εγώ είμαι ηλεκτρολόγος και εκεί για να εξελιχθείς χρειάζεται να έχεις μεράκι και αγάπη για τη δουλειά σου. Εδώ όμως πέραν από το μεράκι και αγάπη πρέπει να έχεις και λίγο καρδιά. Το θυμάμαι σαν μια ανάμνηση, μια παιδικότητα που είναι σαν μια σχέση αγάπη και μίσους μαζί. Είναι λίγο... το συχαίνεσαι λίγο, αλλά το αγαπάς αυτό. Πιστεύω ότι η Εψιπαία έχει βοηθήσει σε κάποιο βαθμό το πώς έχω καταφέρει να φτάσω μέχρι εδώ. Αν έχω να πω μια λέξη πως την περιγράψω, θα ήταν βελτίωση. Γιατί με είχε βελτιώσει πάρα πολύ
Από την ημέρα που άρχισα μέχρι και την ημέρα που σταμάτησα. Όσα χρόνια και να περάσουν από το Εψιπέα, θα είναι ένα μέρος που δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Εγώ εδώ πέρα την Εψιπέα την αισθάνομαι σαν οικογένεια για τόσα χρόνια που πήγαινα. Και όταν για παράδειγμα ήταν η ώρα να φύγω, στεναχωρήθηκα λίγο επειδή είχα κάνει και αρκετούς φίλους και είχα συνηθίσει γενικά να έρχομαι και ναι, αυτό. Δεν είμαι ο ειδικός, ξέρω ότι πονάμε και θα πονάμε πάντα. Το θέμα είναι αυτός ο πόνος να γίνει όσο γίνεται πιο δημιουργικός πόνος. Και εδώ έρχεται και η συμβουλευτική γονέο να σε στηρίξει. Έρχονται οι θεραπευτές του παιδιού σου να το υποστηρίξουν. Η εκπαιδευτική απ' την άλλη, σε όποιο πλαίσιο πάει το παιδί αυτό. Και εκεί γίνεται αυτό το ωραίο πάντρεμα και ανθίζει ένας άνθρωπος με ιδιαιτερότητες, με άλλη οπτική της κοινωνίας, γιατί δεν σταματάει ποτέ να είναι αθώος. Και όπου η αθωότητα έχει μπει, η κοινωνία γίνεται καλύτερη, είναι αποδεδειγμένο αυτό, ιστορικά. Με αυτή λοιπόν την έννοια, η συμβουλευτική ναι, σου ξεκαθαρίζει, σε υποστηρίζει, σε δυσκολεύει, ναι, έρχεσαι αντιμέτωπος με τα θέλω σου, ναι, έρχεσαι αντιμέτωπος με τις δυσκολίες σου, ναι, δίνεις μάχη με τον εαυτό σου, μεγάλη. Δεν μπορώ να πω, νιώθω δηλαδή πραγματικά ότι ο Μάριος δεν θα δει, τουλάχιστον θα πάρει αυτά που πρέπει να πάρει και αυτά που, αλλά πάνω απ' όλα, ξέρετε τον αγαπούν, τον φροντίζουν, τον σκέφτονται. Είναι οι άνθρωποι μας, είναι τα στηρίγματά μας, είναι το λιμάνι μας στις τρικυμίες. Αν δεν ήταν το κέντρο τότε, δεν ξέρω πώς θα ήταν η εξέλιξη του Αναστάσιου σήμερα. Τους ευχαριστώ μέσα από τη βάτη της καρδιάς μου. Για μένα το Εψιπέα ήταν πάντα μια όαση όταν ήμουν μικρός, ας πούμε. Μια όαση μέσα σε έναν κόσμο δυστοπικό, ας πούμε, ερημικό και ας πούμε, συναισθηματικά νεκρό, ας πούμε. Ρε, δεν σε περίμενα εσύ. Αχ, ναι. Τώρα περίμενε διακοπή. Τη συγκίνηση που νιώθει κανείς όταν το παιδί στο φάσμα του αυτισμού λέει τις πρώτες λέξεις, όταν σε κοιτάζει στα μάτια, όταν συμμετέχει πρώτη φορά στο παιχνίδι το ομαδικό, είναι απερίγραπτη, δεν υπάρχουν λόγια για να το περιγράψει κανείς. Πραγματικά αισθάνομαι πολύ περήφανη για την προσφορά μου στο Εψιπέα και εύχομαι με όλη μου την καρδιά να προχωρήσει, να προσφέρει και να θριαμβεύσει. Ενημέρωση, επικοινωνία, αποδοχή, εμπιστοσύνη, κατανόηση, υποστήριξη, αφοσίωση, συνεργασία, αγκαλιά, ευαισθητοποίηση, αγάπη, αλληλεγγύη, ενσυναίσθηση, συνεχής προσπάθεια και προσφορά, συμπερίληψη, ενδυνάμωση. Σε αυτή τη συναρπαστική πορεία της προσφοράς, το ταξίδι μας χαρακτηρίζεται από αφοσίωση και υψηλού επίπεδου υπηρεσίες. Είμαστε πάντοτε δίπλα στην οικογένεια, συμπορευόμενοι με κάθε μέλος σε όλες τις προκλήσεις και τις χαρές. Η ενσυναίσθησή μας επιτρέπει να κατανοήσουμε βαθιά τις ανάγκες και τα συναισθήματα των ανθρώπων, προσφέροντας στήριξη και κατανόηση σε κάθε βήμα της διαδικασίας. Η παρουσία μας είναι σταθερή σε αυτό το διαφορετικό ταξίδι, διασφαλίζοντας ότι κανείς δεν θα νιώσει μόνος. Έτσι, συνεχίζουμε να προσφέρουμε τις υπηρεσίες με αγάπη και σεβασμό, διαμορφώνοντας ένα μέλλον γεμάτο ελπίδα και αλληλεγγύη.